Καλησπέρα. Τι έχουμε σήμερα? Όπως βλέπετε, έχω μπροστά τον υπολογιστή μου, ο οποίος θέλει καθάρισμα. Είναι μια αγκαρία η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική και πρέπει να γίνεται τουλάχιστον 2 φορές το χρόνο για μένα. Κάποιοι μπορεί και παραπάνω να έχουν κατοικίδια όπως εγώ δηλαδή 3-4 φορές πρέπει να τον καθαρίζω το χρόνο, τον ανοίγω και τον καθαρίζω. Έχω μαζί μου σήμερα λοιπόν ένα σύμμαχο, ο οποίος βρίσκεται εδώ, φυσιτήρι. Εντάξει, η δουλειά του τώρα δεν είναι να φυσάει υπολογιστή, είναι να φυσάει τίποτα φύλλα κτλ. Αλλά μας βολεύει πάρα πολύ γιατί είναι πολύ καλύτερο από μπιστολάκι που χρησιμοποιούμε κτλ. Λοιπόν, θα ξεκινήσω για να σας δείξω περίπου πώς ξεκινάμε τη διαδικασία για να το καθαρίζουμε. Εντάξει, γιατί όπως έχουμε πει, θερμοκρασία και σκόνη είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να έχουμε στον υπολογιστή μας. Okay? Οπότε πρέπει να το φροντίζουμε, προσέχουμε για να έχουμε. Λοιπόν, έχω ξεκινήσει, έχω βγάλει το τζαμάκι, αυτό το παίρνω από εδώ. Τι πρέπει να κάνουμε? Έχουμε αποσυνδέσει όλα τα καλώδια από τον υπολογιστή. Εντάξει, δεν έχουμε τίποτα πάνω, τον αφήνουμε να αποφορτιστεί πλήρως. Να μην έχει καθόλου ρεύμα, δεν ακουμπάμε τίποτα μέσα, σκληρός δίσκος δηλαδή SSD κτλ. M2, προσπαθούμε να μην ακουμπήσουμε τίποτα. Προσπαθούμε να έχουμε γειωθεί, πιάστε ένα καλοριφέρ, ένα σώμα, κάτι εν πάση περιπτώσει να φύγει στατικός ηλεκτρισμός. Δεν χρησιμοποιούμε τίποτα πανάκια Swiffer, ό,τι έχει να κάνει με στατικό ηλεκτρισμό δεν το βάζουμε μέσα στον υπολογιστή, το αποφεύγουμε. Ό,τι χρειαζόμαστε είναι ένα φυσιτήρι, ένα δυνατό πιστολάκι, δεν ξέρω, πάση περιπτώσει ο καθένας ό,τι έχει. Πάντως είναι πάρα πολύ φθηνό, δηλαδή με 15, 18, 20 ευρώ μπορείτε να πάρετε ένα φυσιτήρι να κάνετε τη δουλειά σας. Και πινελάκια. Οκ. Τι γίνεται λοιπόν, γενικά. Ξεκινάμε με ένα φύσιμα. Okay. Εγώ έχω ψιλοκαθαρίσει, έχω ξεκινήσει δηλαδή, έχω καθαρίσει λίγο ανεμιστηράκια και τέτοια. Κάνουμε ένα καλό φύσιμα. Τι προσέχουμε στο φύσιμα? Όταν φυσάμε, κρατάμε τους ανεμιστήρες. Okay. Όταν φυσάμε μέσα στο κουτί, επειδή υπάρχουν πάρα πολλά λεπτά εξαρτηματάκια κτλ., πρέπει να προσέχουμε, να είμαστε προσεκτικοί, μην μας φύγει τίποτα και ψάχνουμε να βρούμε μετά τα πίσω. Okay. Οπότε όταν φυσάμε πάνω, επειδή οι ανεμιστήρες έχουν συνήθως ορισμένο αριθμό στροφών, εντάξει, αν δηλαδή ο ανεμιστήρας ο δικός μου είναι μέχρι 2.000 στροφές και εγώ πάω και τον φυσήξω με 14.000 στροφές που παίρνει το εργαλείο, καλή νύχτα ζωή, μπορεί να χαλάσει, μπορεί να γίνει οτιδήποτε, οπότε τον κρατάμε και φυσάμε. Okay. Φυσάμε όλο το κουτί, κάνουμε τη δουλειά μας, ωραία και καλά. Και μετά πιάνουμε πινελάκι. Εντάξει, δυστυχώς η σκόνη, η κολλημένη και η πολύ δεν θα φύγει με το φύσιμα. Πρέπει να δουλέψετε και με το χέρι. Εντάξει, είναι λίγο σπαστικό, το ξέρω, για μένα είναι ακόμα πιο σπαστικό γιατί έχω μεγάλη λειψίδα και πρέπει να βγάλω τους ανεμιστήρες από πάνω για να τους καθαρίσω. Είναι κάτι που με παιδεύει κάθε φορά, αλλά είναι κάτι που πρέπει να γίνει. Okay. Λοιπόν, τι πρέπει να προσέχουμε για να καθαρίσουμε καλά, για να αποφύγουμε οξυδώσεις? Καθαρίζουμε την πίσω μεριά της μετρικής, που έχουμε όλες τις συνδέσεις. Εντάξει, αυτά τα κάνουμε καλά με το πινελάκι, δεν θέλουμε κινήσεις, βίες κτλ. Όλα αυτά παιδιά είναι ηλεκτρονικά, οποιαδήποτε στιγμή μπορούν να χαλάσουν με το οτιδήποτε. Εντάξει, προσεκτικά καθαρίζουμε λιγάκι, καθαρίζουμε εδώ επαφές, κάρτα γραφικών, καθαρίζουμε το κουτάκι μας από πίσω κτλ. Δεν είναι κάτι δύσκολο, δεν είναι κάτι που πρέπει να το φοβάστε. Είναι κάτι όμως που απαιτεί μία προσοχή. Εντάξει, για να έχουμε. Καθαρίζουμε ανεμιστηράκια μπροστά, όποιος έχει ανεμιστηράκια πάνω, ανεμιστηράκια πίσω. Εντάξει, αυτά να σας λέω ότι δεν θα φύγει η σκόνη με το φύσιμα, θα πρέπει να βάλετε χέρι. Εντάξει, προσεκτικά. Και όποιος δεν αισθάνεται άνετα στο να το κάνει αυτό, μην το κάνει καθόλου.
Εντάξει, σας έχω βάλει κάποια πλάνα τα οποία σας δείχνω πώς είναι ο υπολογιστής μου green. Εγώ επειδή τυχαίνει να έχω δύο σκυλιά, τα φίλτρα μου πάνω, το συγκεκριμένο κουτί που έχει πάνω και το φίλτρο κάτω, είναι γεμάτα τρίχες. Οπότε πάρα πολύ συχνά, δηλαδή μιλάμε κάθε 4-5 μέρες πρέπει να τα καθαρίζω έτσι. Αλλά τώρα μιλάμε για το συνολικό του υπολογιστή, το οποίο μπορεί να μειώσει πάρα πολύ την απόδοση του υπολογιστή και σε θερμοκρασίες μπορεί να ανεβάζει και μπορεί να μας κάνει και ζημιά. Αυτά τα δύο πράγματα είναι που μας κάνουν ζημιά. Okay. Πινελάκι, λοιπόν δεν είναι τίποτα απλό, αφού έχουμε φυσήξει, εντάξει, πιάνουμε και αρχίζουμε και καθαρίζουμε τα πτερίγια. Μαλακά, όμορφα, πινελάκι, είναι πάρα πολύ φθηνά τα πινελάκια, παιδιά, θα κάνουν δουλίτσα. Κοιτάξτε να είναι λίγο σκληρό, να μην είναι πολύ μαλακό, για να βγάζει από πάνω τη σκόνη, εντάξει, δεν είναι τίποτα, κρατάμε τον ανεμιστήρα φτερό, καθαρίζουμε. Okay. Είναι μια διαδικασία, το ξέρω, σπαστικιά, αλλά πρέπει να γίνεται για να προστατεύσουμε τον υπολογιστή μας. Okay. Καθαρίζουμε, εν πάση περιπτώσει, καθαρίζουμε πάνω, καθαρίζουμε ό,τι βλέπουμε γύρω από τον ανεμιστήρα, καθαρίζουμε τον κάτω. Εντάξει, όποιος έχει 3 ανεμιστήρες, καληνύχτα, θα κάνει λίγη ώρα παραπάνω. Ό,τι βλέπουμε έχει μείνει, προσπαθούμε να μην έρθουμε στις πολύ επαφή με το πινέλο σε εξαρτήματα. Εντάξει, μην μπείτε πολύ μέσα στη μητρική, πολύ μέσα στη SRAM, μην μπείτε μέσα σε πυκνοτές και σε τέτοια. Εντάξει, καθαρίζουμε σκληρούς, καθαρίζουμε το κουτάκι. Όλα γίνονται πάρα πολύ προσεκτικά. Okay. Αυτό που θα μας δυσκολεύσει περισσότερο για αυτούς που έχουν ψύχτρα όπως έχω εγώ, επειδή δεν έχουμε χώρο να βάλουμε το χέρι μας μέσα να καθαρίσουμε καλά τον ανεμιστήρα, αυτοί οι ανεμιστήρες σε μένα συγκεκριμένα βγαίνουν. Εντάξει, πρέπει να βάλουμε τους ανεμιστήρες από πάνω, να τους καθαρίσουμε καλά και να καθαρίσουμε και μέσα το αλουμίνιο το οποίο ψύχει. Ωραία. Να καθαρίσουμε τα τούλα γραφικών. Συνήθως τους έχουμε τους ανεμιστήρες από κάτω, οπότε και αυτό είναι παιδέμα. Μπορεί να χρειαστεί να βγάλετε και τους ανεμιστήρες, να βάλετε μάλλον την κάρτα γραφικών για να την καθαρίσετε ξεχωριστά. Okay. Είναι ένα παιδέμα. Είναι ένα παιδέμα. Δεν είναι όμως τίποτα. Οπωσδήποτε πρέπει να γίνεται. Εγώ τώρα ας πούμε θα βγάλω τους ανεμιστήρες εδώ, θα σας δείξω. Την κάρτα γραφικών, αν έχει μαζέψει πολύ από κάτω, που έχει μαζέψει όπως βλέπω, θα πρέπει και αυτή να την βγάλω. Να καθαρίσω ανεμιστηράκια. Εντάξει, όταν λοιπόν έχουμε τελειώσει το όλο αυτό, ξαναφυσάμε και είμαστε κομπλέ. Εντάξει, δεν είναι κάτι. Θέλει όμως πάρα πολύ προσοχή, ειδικά για αυτούς που δεν το έχουν ξανακάνει ποτέ. Να είμαστε προσεκτικοί, όχι σπασμωδικές κινήσεις, όχι βία, δεν θέλει βία, τίποτα από αυτά δεν θέλει βία. Εντάξει, να είμαστε προσεκτικοί. Πάρα πολύ συχνά καθαρίζουμε τα φιλτράκια μας, εντάξει, πάνω τα φίλτρα και κάτω. Αυτά, δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Κάποια στιγμή όταν θα το κάνετε αυτό, μπορείτε, για ας πούμε ευκαιρία και βγάζετε κάρτες γραφικών κτλ., μπορείτε να αλλάξετε και πάστα στον επεξεργαστή. Εντάξει, κάθε 2 χρόνια νομίζω πρέπει να αλλάζετε, οπότε και εγώ σε λίγο θα πρέπει να την αλλάξω. Θα το δούμε και αυτό, θα το κάνουμε παρέα. Μπορεί κάποιος να δει τεράστια διαφορά στον υπολογιστή του όταν έχει ένα καθαρό υπολογιστή. Αν έχει μαζέψει πολύ βρώμα δηλαδή, ξαφνικά θα μπορέσει να λασάνει. Θα το δείτε. Ωραία, θα σας τραβήξω πλάνα, θα φυσήξω. Εντάξει, και θα πούμε και περισσότερα. Πάμε. Λοιπόν, βγάλαμε ανεμιστηράκια. Εντάξει, πάμε να βάλουμε για κάρτα γραφικών. Αποσυνδέουμε καλώδια από πάνω. Βγάζουμε βιδούλες εδώ που κρατάνε τα στηρίγματα. Δεν το γλιτώνω, έχει πάρα πολύ σκόνη παιδιά. Δεν το γλιτώνω, όχι. Δεν θα το κάνω αυτό. Δεν είναι κάτι, εντάξει. Δεν είναι τίποτα. Είναι αγχώνεστε για τίποτα. Όλα αυτά είναι τίποτα. Λοιπόν, βγάλαμε καλώδια από εδώ, εντάξει. Βγάζουμε βίδες από πίσω. Πατάμε το κουμπάκι μας εδώ, το οποίο σε αυτή τη μητρική είναι εδώ. Και τραβάμε. Και ορίστε και η κάρτουλα μας. Τσεκάρτε. Κοιτάξτε, σκόνη από κάτω. Και αυτό το πλαστικό μπορεί να αφαιρεθεί. Και οι ανεμιστήρες βασικά μπορούν να αφαιρεθούν εδώ πέρα. Έχει ένα βιδάκι μέσα, σας το δείχνω. Να το. Εδώ στη μέση, αν το βλέπετε, έχει ένα βιδάκι. Το οποίο απλά πάει ο ανεμιστήρας και βγαίνει. Το καθαρίζουμε καλά, τον ξανακουμπώνουμε, το φυσάμε φυλάκια. Ορίστε και η κάρτουλά μας. Εύκολα παιδιά, είναι δουλειές αυτές. Είναι δουλειές που είναι να έχεις μεράκι για να τις κάνεις, να γουστάρεις.
Λοιπόν, θα κάνετε αυτό τώρα που σας είπα για την κάρτα γραφικών. Κατσαβιδάκι, έχει 2 βιδούλες όπως είπα. Ξεκινάμε. Ωραία, βγάζουμε τη βιδούλα και βουαλά ο ανεμιστήρας μας. Κουμποτός. Εντάξει, μπαίνει αυτό σε μια επαφή που είχε εδώ. Σας δείχνω. Μέσα, κοιτάξτε το χρώμα. Μαζεύει στην ψύχρα. Μέσα στην ψύχρα. Όλο αυτό πρέπει να καθαριστεί, παιδιά. Όλο αυτό επηρεάζει το σύστημα ψήξης. Όλο αυτό. Παίρνουμε, καθαρίζουμε πινελάκι όπως το έχουμε πει. Όμορφα και ωραία. Κοιτάξτε πως είναι. Κοιτάξτε τι ωραία που θα γίνει. Προσεκτικά, ωραία, όμορφα. Δεν θέλει πολλά. Φεύγει εύκολα. Ωραία. Θα σας δείξω εδώ. Να τον τελειώσουμε και να τον ξαναβάλουμε στη θέση του. Εδώ. Εδώ. Ωραία. Ωραία. Γονίτσες μέσα. Πινελάκι κάνει δουλειά. Καθαρίζουμε επαφή. Πίσω είμαστε κομπλέ. Ωραίο. Σένιο. Και πάνω. Συνήθως από πίσω τη μαζεύει τη σκόνη. Εντάξει. Καθαρίζουμε και πάνω. Είμαστε κομπλέδες. Ωραία. Ξαναβάζουμε όπως είπα εδώ στην επαφή του μέσα. Κάτσε για τα χέρια μου και χοντρά. Κάνουμε και καμιά παπάτζα. Ένα τσάκι είναι, παιδιά, αυτό. Μπαίνει στη θέση του, σιρταρωτό είναι. Δεν μπορείς να κάνεις λάθος, δεν μπορείς να το κάνεις λάθος αυτό. Καθαρίζουμε για λίγο εδώ. Παρέο. Μισό λεπτό. Ψήφρα. Επαφή. Γύρω πήγα εγώ αμέσως. Εδώ θα έχουμε και κάποιες οξυδώσεις με τον καιρό. Πάμε στην επαφή, στην ψύχτρα. Εντάξει, εμείς καθαρίζουμε τη σκόνη. Ωραιότατα. Γύρω. Μια χαρά. Ωραίο. Καλό. Εύκολο. Πάμε να βάλουμε τον ανεμιστήρα μας πίσω. Σιρταρωτό. Δεν μπορεί να γίνει λάθος, σας το λέω. Μην φοβάστε. Θα βάλουμε και τη γετούλα. Έτοιμο. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο με τον άλλο ανεμιστήρα και είμαστε κομπλέδες. Φορτώνουμε, βάζουμε καλωδιάκι, σφίγγουμε, τέλος. Αυτό. Λοιπόν, παιδιά, αφού τα κανονίσαμε όλα, εντάξει, κάνουμε μία σύνοψη. Είπαμε, ξεκινάμε. Αποσυνδέουμε υπολογιστή. Αποφορτίζεται. Εντάξει, περιμένετε κανένα δεκάλεπτο, κανένα τέταρτο να μην έχει ρεύμα καθόλου. Okay. Ξεκινάμε με ένα καλό φυσιματάκι. Ωραία. Φυσάμε. Καθαρίζουμε τα δύσκολα σημεία με πινελάκι. Με προσοχή όπως είπαμε. Ωραία. Καθαρίζουμε, αν χρειαστεί, βγάζουμε ψύχτρες, βγάζουμε ό,τι πρέπει να βγει για να καθαριστεί, γιατί είναι σημαντικό, παιδιά, να καθαρίζονται καλά. Όσο καθαρίζονται περισσότερο καλά, τόσο περισσότερο κρατάνε και είναι καθαρά. Εντάξει, και μετά ξαναρίχνουμε ένα ψηματάκι και είμαστε ωραίοι. Θα δείτε και θα με θυμηθείτε όταν θα ξαναβάλετε τον υπολογιστή να δουλέψει πόσο καλύτερη θερμοκρασία μπορεί να έχετε, εσείς που το έχετε πάρα πολύ βρώμικο, και πόσο καλύτερα και πόσο πιο ωραία θα δουλεύει. Εγώ τώρα ανυπομονώ να τελειώσω το βίντεο και να τα δοκιμάσω. Αυτά. Ελπίζω να βοήθησα. Εντάξει, ό,τι απορίες έχετε μου λέτε. Ό,τι μπορώ να λύσω, σας το λέω, θα σας το λύσω.
Και ήμασταν μια χαρά. Έχουμε τον υπολογιστή μας καινούριο καθαρό και είμαστε GG. Αυτά. Τα λέμε λοιπόν στο επόμενο. Φιλάκια.